Καλά μιλάμε, φτιάχνουμε και γαμό τις παροδίες, Ναι ρε φίλε. Και we are connected. Κάτσε να φτιάξω λίγο τα μαλλιά μου. Σαμπουτσά. Όχι ρε. Μπαλαρινά. Μπαλαρινά. Άμα ρε. Άμα το παίρνει. Όχι μπαλαρίνα. Λοιπόν, παιδιά, συγχωρέστε, μην δούμε ένας γκέι και μιλάει. Όχι. Αυτός είσαι ο γκέι. Είσαι λεσβία. Όχι. Άντε ρε βλάκα. Άντε ρε, πεις να πεις βλάκα ρε. Άντε ρε βλάκα. Άντε ρε. Το μαλάκα γάμο το. Το δικό σου. Κάποιος παίρνει. Το στανιό σου. Σηκώστε το. Και μην μιλήσεις. Εσύ σηκώσε το. Έτσι, έτσι, ωραία. Σηκώσε το γαμημένο. Δεν μπορώ να περιμένω. Δεν λέει έτσι. Δεν λέει έτσι. Ποιος είναι ρε. Ποιος είναι. Ποιος είναι. Συγχωρείτε κύριε Στικύρη. Ποιος είναι. Μιλάει με το τηλέφωνο τώρα, Ποιος ξέρεις. είναι. Είναι η γκόμενά του. Έλα. Γι' αυτό δεν μπορεί να μιλήσει online. Τώρα. Τι είπε. Έλα ρε μαλάκα στα βρω. Είναι ένας μαλάκας. Έλα σου. Σε 7. Ναι. Ναι, θα βγούμε. Σχολείο. Τα δείχνει όλα μαύρα. Εντάξει. Γιατί είχαμε και βία. Άντε γεια σας, δεν μπορώ να μιλήσω. Εντάξει. Τα λέμε. Εντάξει, μπήκαμε online, παιδιά. Ωραία, λοιπόν. Εντάξει. Ας μείνω το Σάγια. Άντε. Άντε, λοιπόν, παιδιά. Αυτός εδώ ο φίλος μου είναι καπνωμένος με το Σάγιο. Ναι, και με το Wirox δηλαδή, γιατί παθαίνω. Έχει ναι, αντικομmenά. ρε φίλε. Όποιος παίξει Wirox θα έχει το γράμμα. Ναι ρε φίλε. Πήραμε και έχουμε εδώ και κάτι να έρθω. Α, ναι, εδώ πέρα κάνει μαλακίες. Έχουμε 1, 2, 3, 4. Ευχαρίζω το ένα. Σιγά μην σε 5 ευχαριστώ. ευρώ έχουμε παιδιά. Α, εντάξει, Σε λοιπόν. δεν είμαστε φθηνιάριδες. Εντάξει, άκουμε. Εντάξει, να κλείσουμε τώρα. Να ξέρω online. Εντάξει, ξέρω. Bye bye!